του Ορφανού. Ο Μπούντιμιρ με το αριστερό, η μπάλα με τον Βερπακόφσκης. Να ακολουθεί την προσπάθεια του Μπούντιμιρ. Τη φάση, πολύ ωραία παλιά του Ορφανού. Ο Μπούντιμιρ με το αριστερό, η μπάλα στο δοκάρι. Στη συνέχεια ο Βερπακόφσκης χωρίς δεύτερη σκέψη εκτέλεσε με τη μία, έστειλε την μπάλα στην ανυπεράσπιστη ουσιαστικά εστία του Βαλσαμάκη και έκανε το 1-0. Και πάλι ο Μπέτο με πολύ δύναμη το δεξί. Βαλσαμάκης χάνει την μπάλα. Βερπακόφσκης η σέντρα στο δεύτερο δοκάρι. Ο Ορφανός 2-0 ο Εργοτέλης. Στο 31 ο Ορφανός ανεβάζει το δείκτη του σκορ σε 2-0. Δείτε ξανά την προηγούμενη φάση. Η μισή ενέργεια, το μισό γκολ από τον Βερπακόφσκης που κέρδισε την μπάλα, δημιούργησε τις προϋποθέσεις, γύρισε ο Μπούντιμιρ, άφησε πίσω του με ευκολία τον Κέρλα και στη συνέχεια δεν είχε πρόβλημα να πετύχει το έκτο του γκολ με τη φανέλα του Εργοτέλη.